Μπορεί να ακούγεται τραγικό, αλλά περίπου τα 3/4 των Ελλήνων δεν έχουν δοκιμάσει ποτέ τη γεύση κανονικού κρέατος ή κοτόπουλου. Τρώνε και δοκιμάζουν τροφές που ονομάζονται κρέας ή κοτόπουλου. Στην πραγματικότητα είναι γεύσεις από διάφορα χημικά συντηρητικά ή ενισχυτικά γεύσεις. Ας πάρουμε τα πράγματα από την αρχή, ή μάλλον από το σούπερ μάρκετ. Ο καταναλωτής θα αγοράσει αυτό που αναγνωρίζει και όχι αυτό που ξέρει. Ασυναίσθητα έχει αγοράσει πριν πάει στο σούπερ μάρκετ. Από την τηλεόραση. Τι? Αυτό που του λένε πως πρέπει να αγοράσει. Πηγαίνοντας προς τα φυσικά προϊόντα, ο καταναλωτής θα επιλέξει τις πιο όμορφες ντομάτες, τα πιο πράσινα μαρούλια και το πιο κόκκινο κρέας. Μπορεί να μυρίζουν ελάχιστα ως ντομάτες, μαρούλια ή κρέας, αλλά αυτό δεν έχει σημασία. Άλλωστε, ο καταναλωτής δεν είναι σίγουρο πως ξέρει πλέον τη μυρωδιά μιας ντομάτας ή ενός μαρουλιού. Μάλλον ενός εργαστηρίου. Στο εργαστήριο μπορούμε να φτιάξουμε τα πάντα. Μπορούμε να φτιάξουμε κρέας με γεύση μήλου. Μπορούμε να φτιάξουμε φρούτο με υφή κρέατος. Όλα αυτά είναι γενετικές πληροφορίες. Οι γενετικές πληροφορίες βρίσκονται στο γενετικό υλικό. Αυτό το γενετικό υλικό αυτή τη στιγμή έχει αποκωδικοποιηθεί κατά πάρα πολύ μεγάλο ποσοστό. Άρα μπορώ να φτιάξω οτιδήποτε ανάλογα με τα δικά μου γούστα και ανάλογα με τις δικές μου ανάγκες και αν είναι και βιομηχανία, ανάλογα με το δικό μου, ανάλογα με το κέρδος που θέλω να αποκτήσω. Το κέρδος είναι η μαγική λέξη. Στη σύγχρονη κοινωνία ο άνθρωπος έπαψε να έχει χρόνο. Άρχισε να καταναλώνει έτοιμες επεξεργασμένες τροφές. Αυτοί που τις προμηθεύουν θέλουν να έχουν το μέγιστο κέρδος από αυτό που κάνουν. Και το κριτήριό τους δεν είναι η υγεία του καταναλωτή απαραίτητα. Έχει υπολογιστεί πως αν οι χρωστικές ουσίες δεν έμπαιναν στο κρέας για να το κάνουν να φαίνεται κόκκινο και φρέσκο, η κατανάλωση του κρέατος θα έπεφτε κατά 40%. Οι βιομηχανίες φυσικά προτιμούν να πέσει ο δείκτης υγείας αντί των εσόδων τους. Το συντηρητικό ε211 είναι η χημική ουσία βενζοϊκό νάτριο. Είναι το συντηρητικό όλων σχεδόν των γνωστών αναψυκτικών. Το ε211 ενοχοποιείται για καρκινογενέσεις, αλλά οι βιομηχανίες αναψυκτικών δεν διαταράσσουν την παραγωγή τους, που επιφέρει έσοδα 107 δισεκατομμύρια ευρώ το χρόνο. Το Πανεπιστήμιο του Σέφιλντ δημοσιοποίησε πρόσφατα μία έρευνα του καθηγητή Πίτερ Πάιπερ και της ομάδας του, η οποία είναι ανατριχιαστική. Σύμφωνα με την έρευνα αυτή, το βενζοϊκό νάτριο δεν ευθύνεται απλώς για εκζέματα, αλλεργίες και καρκίνους, αλλά μεταλλάσσει το ίδιο το ανθρώπινο DNA. Οι γεύσεις είναι πράγματα τα οποία εμπεβαίνουν πάνω στο γενετικό υλικό και δίνω, παρόλο που έχω μια μάζα κυτάρου που δεν μοιάζει καθόλου με ψάρι, παρόλα αυτά μπορώ να δώσω και γεύση και υφή και εικόνα ψαριού. Ουσιαστικά δηλαδή φτιάχνω φιλέτο ψαριού χωρίς να έχω ψάρι. Φτιάχνω φιλέτο κοτόπουλου χωρίς να έχω κοτόπουλο. Φτιάχνω φιλέτο γαλοπούλας χωρίς να έχω γαλοπούλα. Μάζες κρέατος μόνο. Για παράδειγμα, υπάρχει γαλακτοκομικό, το οποίο εμπεριέχει σίδηρο. Και ας είναι γνωστό επιστημονικά πως η παράλληλη πρόσληψη σιδήρου και γαλακτοκομικού προϊόντος, ασβεστίου δηλαδή, δεν είναι δυνατή. Αυτό λοιπόν δεν είναι διατροφή, αλλά marketing. Με σκοπό όχι τη διατροφή, αλλά το χρήμα. Δηλαδή η βιομηχανία τροφίμων αφαιρεί φυτικές ίνες από τα δημητριακά, λίπος από το γάλα, συστατικά που είναι απαραίτητα και στη συνέχεια αυτό το φθηνότερο προϊόν και επιβλαβές το πουλάει ακριβότερα, πλασάροντάς το ως υγιεινό. Πολλά χρόνια στην Αγγλία οι βιομηχανίες ζωοτροφών άλεθαν κρέατα, τα οποία τα μετέτρεπαν σε ζωοτροφές, αλλά για φυτοφάγα ζώα, για αγελάδες. Δημιουργήθηκαν δηλαδή ολόκληρες γενιές ζώων κανίβαλων. Όπως ήταν φυσικό, η φύση εκδικήθηκε. Έτσι εμφανίστηκαν οι τρελές αγελάδες. Αγελάδες που η κατανάλωση του κρέατός τους δημιουργούσε σπογκώδια κεφαλοπάθεια. Διοξίνες, ορμόνες, συντηρητικά, αντιβιωτικά, πρόσθετα. Δηλητήρια που μας δηλητηριάζουν αργά. Μόνο στις ΗΠΑ πεθαίνουν 500.000 άνθρωποι από καρκίνο κάθε χρόνο. Κοιτάμε γύρω μας και βγάζουμε το ίδιο συμπέρασμα. Οι άνθρωποι πεθαίνουν όλο και πιο συχνά από καρκίνους και νέες ασθένειες. Κάποτε ο άνθρωπος σκότωνε το θύραμά του για να τραφεί. Σήμερα δυστυχώς σκοτώνεται από αυτό που τρώει. Τόσο οι φυσικές καταστροφές όσο και η διατροφή μοιάζουν να είναι η εκδίκηση της φύσης απέναντι σε έναν άνθρωπο ο οποίος δεν σέβεται τίποτα. Και παρότι συμβαίνει αυτό, ο άνθρωπος συνεχίζει στα επιστημονικά εργαστήρια να παρασκευάζει τον εφιάλτη του. Μεταλλαγμένα τρόφιμα. Αυτή τη στιγμή η γενετική μηχανική μπορεί να φτιάξει οποιοδήποτε τρόφιμο, με οποιοδήποτε σχήμα, με οποιαδήποτε υφή, με οποιοδήποτε χρώμα, με οποιαδήποτε γεύση. Σύμφωνα με τις τωρινές διατροφικές συνήθειες, οδηγούμαστε στο να φτιάξουμε μια καινούργια γενιά μεταλλαγμένων ατόμων. Τα οποία μεταλλαγμένα αυτά άτομα θα έχουν συνηθίσει σε αυτές τις διατροφικές συνήθειες που έχουμε εμείς τώρα, αν πάλι δεν αλλάξουν μετά και πάλι πάμε σε μια άλλη μεταβατική γενιά,
τα οποία ουσιαστικά θα είναι ασφαλή όσον αφορά αυτόν τον τρόπο διατροφής. Αν βέβαια, ξαναλέω, οι συνθήκες είναι ίδιες. Αν, ας πούμε, πάμε σε έναν πιο φυσικό τρόπο ζωής αργότερα, δηλαδή ξαναγυρίσουμε στα παλιά, ενδεχομένως τα καινούργια μεταλλαγμένα άτομα να μην μπορέσουν να συνηθίσουν στην ιδέα και στην χρήση πια της φυσιολογικής ζωής.